Έχει ζεστάνει ότι έχει κρυώσει σε αυτή την εποχή. Είναι Δεκέμβρης και το ζάκι μας εμπνέει μια όμορφη χειμωνιάτικη βραδιά, ενώ το κούτσορο όλο τη σιγοκαίει και αντιχούνε τριγμή από τη φωτιά. Είναι Δεκέμβρης και το ζάκι μας σκορπίζει μέσα στην καρδιά μας μια ωραία ζεστασιά, ενώ με στήματα την ψυχή μας πλημμυρίζει η αναμένη φλόγα στη φωτιά. Είναι Δεκέμβρης και το ζάκι μας θυμίζει πως πλησιάζει η Άγια Βραδιά, που το αστέρι της Βιθλεέμ ξαναφωτίζει τη σκοτεινιασμένη ανθρώπινη καρδιά. Πολύ ωραίο. Να σας πω και ένα τελευταίο που γράψαμε τώρα, που έγραψα, πού είναι αυτό. Είναι και τα άλλα, και φέτος, πάντα. Χριστούγεννα φέτος, αυτό είναι τότε που γίνανε τα επεισόδια που... Τον Αλέξανδρο. Με τον Αλέξη. Χριστούγεννα φέτος, χωρίς τον Αλέξη. Μια σφαίρα στην καρδιά του του έχουν φυτέψει. Μια σφαίρα που βγήκε αλίμονο από κρατικό πιστόλι και χαλασμό έχει φέρει στην Ελλάδα όλη. Έχει δημοσιευτεί αυτό. Χριστούγεννα φέτος, στο αίμα βαμμένα, βιτρίνες σπασμένες, κτίρια καμένα, γύρω μας η αναρχία τα σκύπτρα κρατά και μόλις βραδιάσει ορμά και χτυπά. Ανήμπορος ο πολίτης στοχάζεται λίγο. Πού είναι το κράτος σε παράσταση να δώσει? Και από των χημικών την πόχα και των αρχικών τη βία τη ζωή του να σώσει. Χριστούγεννα φέτος και ο ίδιος συλλογάται, αναπολώντας τα χρόνια που έχουν περάσει. Την πείνα του 41 των ναζιστών τη δράση, τις εμφύλιες έρδες που δεν έχει ξεχάσει. Μα δεν μπορεί από τις παραπάνω καμιά να συγκρίνει με αυτά που φέτος στον τόπο τούτο έχουν γίνει. Κατακτητές ήταν τότε, κράτος διαλυμένο, μα τώρα σκοτώνουν και καίνε με κράτος δημοκρατικό εξυγχρονισμένο. Πού είναι του κράτους η ζωντανή παρουσία, πού είναι η σωστή εκπαίδευση στην αστυνομία, πού είναι να τεθεί τέρμα στο κουκουλοφόρον τη βία για να σταματήσει επιτέλους αυτή η ιστορία? Χριστούγεννα φέτος, αλήθεια τι πλάνει, πού είναι το μήνυμα των αγγέλων τέτοιες μέρες να φτάνει? Το έχουν σκεπάσει το μίσος και η βία που ελεύθερα κυκλοφορούν χωρίς τιμωρία. Υπέροχος. Υπέροχος, συγχαρητήρια.